Καλώς ήρθατε στη δεύτερη υπονότητα του κεφαλαίου 1 του βιβλίου και το θέμα που θα μας απασχολήσει σε αυτό το μάθημα είναι η κεντρική μονάδα επεξεργασίας. Ως κεντρική μονάδα επεξεργασίας ή απλούστερα επεξεργαστή, ορίζουμε το μέρος του υλικού που εκτελεί τις εντολές ενός προγράμματος υπολογιστή, χρησιμοποιώντας βασικές αριθμητικές και λογικές πράξεις καθώς και λειτουργίες εισόδου-εξόδου. Από τι αποτελείται ένας επεξεργαστής? Σύμφωνα με την αρχιτεκτονική υφονόημα, ο επεξεργαστής αποτελείται από τρία βασικά στοιχεία, τα οποία είναι: πρώτον, η αριθμητική και λογική μονάδα, όπου εκτελούνται οι βασικές μαθηματικές πράξεις πρόσθεση, αφαίρεση, πολλαπλασιασμός και διαίρεση, και πράξεις λογικής, όπως σύζευξη, διάζευξη, άρνηση και συγκρίσεις. Δεύτερον, είναι η μονάδα ελέγχου, η οποία κατευθύνει τη λειτουργία του επεξεργαστή. Η μονάδα αυτή διαβάζει, ερμηνεύει τις εντολές του προγράμματος και καθορίζει τη σειρά επεξεργασίας των δεδομένων. Επίσης, ελέγχει την επικοινωνία και τον συντονισμό μεταξύ των συσκευών εισόδου και εξόδου. Και τέλος έχουμε τους καταχωρητές, οι οποίοι είναι μικρά κύτταρα μνήμη στο εσωτερικό του επεξεργαστή, που χρησιμοποιούνται για την προσωρινή αποθήκευση των δεδομένων κατά την επεξεργασία τους. Πώς μπορούμε να κατανοήσουμε τις δυνατότητες της κεντρικής μονάδας επεξεργασίας? Τα χαρακτηριστικά που μας βοηθούν να καταλάβουμε τις δυνατότητες της CPU είναι τα παρακάτω: η συχνότητα του ρολογιού, η αρχιτεκτονική συνόλου εντολών και το μέγεθος λέξης. Συχνότητα ρολογιού. Κάθε επεξεργαστής περιέχει ένα εσωτερικό ρολόι που παράγει παλμούς σε ταχθές χρονικές στιγμές, ώστε να ρυθμίζει την εκτέλεση των εντολών αλλά και το συγχρονισμό με τα υπόλοιπα μέρη του υπολογιστή. Το πλήθος των παλμών μέσα σε ένα δευτερόλεπτο αποτελεί τη συχνότητά του. Αρχιτεκτονική συνόλου εντολών. Η αρχιτεκτονική συνόλου εντολών είναι το μέρος της αρχιτεκτονικής υπολογιστών που σχετίζεται με τον προγραμματισμό. Περιλαμβάνει τις εντολές και τους τύπους δεδομένων που υποστηρίζονται από τον επεξεργαστή, όπως επίσης τους καταχωρητές, την αρχιτεκτονική μνήμη και τους τρόπους διευθυνσιοδότησης. Λέξη. Λέξη ονομάζουμε τη φυσική μονάδα δεδομένων που χρησιμοποιείται από μια συγκεκριμένη σχεδία σε επεξεργαστή. Μια λέξη αποτελείται από ένα συγκεκριμένο πλήθος ψηφίων 0 και 1 σε bit, το οποίο δηλώνει το μέγεθός της. Το μέγεθος αυτό επηρεάζει τη γενικότερη λειτουργία του υπολογιστή. Οι σύγχρονοι προσωπικοί υπολογιστές χρησιμοποιούν μέγεθος λέξης 32 ή 64 bit. Πώς λειτουργεί επομένως ένας επεξεργαστής? Υπάρχουν 4 βήματα που εκτελούνται σχεδόν σε όλους τους επεξεργαστές. Στο πρώτο βήμα γίνεται η μεταφορά fetch της εντολής από το σημείο της μνήμης, στο οποίο δείχνει ο μετρητής προγράμματος. Στο δεύτερο βήμα γίνεται η αποκωδικοποίηση. Η εντολή χωρίζεται σε τμήματα που έχουν σημασία για συγκεκριμένα τμήματα του επεξεργαστή. Ένα τμήμα της εντολής που ονομάζεται κωδικός λειτουργίας ή opcode δείχνει ποια εργασία θα εκτελεστεί, ενώ τα υπόλοιπα μέρη της παρέχουν τα δεδομένα που απαιτούνται, όπως οι τελεστές για τις αριθμητικές πράξεις. Στο τρίτο βήμα, η κεντρική μονάδα επεξεργασίας χρησιμοποιεί τα επιμέρους τμήματά της με τις κατάλληλες συνδέσεις, έτσι ώστε να μπορέσει να εκτελεστεί η επιθυμητή λειτουργία. Στο τέταρτο και τελευταίο βήμα, τα αποτελέσματα της εκτέλεσης μεταφέρονται σε κάποιον εσωτερικό καταχωρητή του επεξεργαστή για γρήγορη πρόσβαση από τις επόμενες εντολές ή αποθηκεύονται στην πιο αργή αλλά μεγαλύτερη κύρια μνήμη. Τα παραπάνω βήματα επαναλαμβάνονται μέχρι τον τερματισμό του προγράμματος. Το μάθημα έφτασε στο τέλος του. Τα λέμε στην επόμενη ενότητα.